Καλώς σας βρήκα και εύχομαι. Κάνω καλό ποτερικό, να ξέρεις. Οπότε θα πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και που μας δέχτηκες στο μαγαζί σου. Το οποίο Χαρά μου. στολίζει και υπερπαραγωγή. Πάντα, ξέρεις. Είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και σε κάθε ευκαιρία, ειδικά τα Χριστούγεννα, έτσι, επειδή σαν παιδί που είμαι κι εγώ, μου αρέσει πάρα πολύ να στολίζω, οπότε το βασικό είναι να έχει στυλ. Και μετά να το αλλάζεις. Και σου αρέσει να ασχολείσαι με τον εαυτό σου, να παίζεις με τα αξεσουάρ, να αλλάζεις τα μαλλιά σου. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Τα αξεσουάρ ειδικά είναι η αδυναμία μου. Πώς προέκυψε η ενασχόλησή σου με την κομμωτική και με το στυλ γενικότερα? Με την κομμωτική από πολύ μικρή, τυχαία εντελώς. Κούρεψα μια φορά τη μαμά μου γιατί την είχε κουρέψει η κομμότρια πολύ χάλια. Και της λέω: Μαμά, την άλλη φορά θα σε κουρέψω εγώ. Κούρεψα τη μαμά μου, μετά οι γειτόνισσες της άρεσαν, ήθελαν και αυτές να τις κουρέψω. Και έτσι ξεκίνησε. Μετά άρχισα να παίρνω χρήματα. Από πρώτη λυκείου δηλαδή ξεκίνησα να κουρεύω. Μετά τελείωσε το λύκειο και παρόλο που πέρασα σε μια σχολή, τέλος πάντων δεν ήθελα να πάω και άνοιξα το πρώτο μου μαγαζί. 19 χρονών πήγα στη σχολή στη Θεσσαλονίκη και 19 χρονών άνοιξα το πρώτο μου κομμωτήριο. Για πες μου για τα πρώτα δείγματα καλλιτεχνικής τάσης που είχες.
Από πολύ μικρή μου άρεσε να αλλάζω και τα ρούχα μου κάπως και γενικά πάντα το ντύσιμο μου έτσι ήταν λίγο διαφορετικό, από πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή και από 12 χρονών, μη σου πω 13, ξεκίνησα κάτι άλλο ρε παιδί μου. Έβλεπα λίγο πιο μακριά και ήθελα κάτι, ζώνες, αυτά, κάτι... Τότε ήταν punk, ας πούμε, ήμουν έτσι λίγο κάπως. Και με τα χρόνια αυτό το έχω βελτιώσει και το έχω εξελίξει και ράβω και τα ρούχα μου και... Εντάξει, η ίδια βέβαια δεν προλαβαίνω, έχω μοδίστρα, αλλά φαντάζομαι πράγματα δηλαδή και τα φτιάχνω. Πώς, ας πούμε, και δεν σκέφτηκες να ασχοληθείς με τη δική σου σειρά ρούχων? Ναι, θα μπορούσα, το έχω σκεφτεί, μην νομίζεις. Και γιατί και μου το λένε και πάρα πολλές φίλες ότι θα θέλαν πολύ. Αλλά πολλά πράγματα μαζί δεν μπορείς να τα κάνεις, είναι λίγο δύσκολο αυτό. Πρέπει να έχεις συνεργάτες πολλούς που θα μπορούσα, γιατί καταρχήν και το σχέδιο ακόμα μπορώ να κάνω. Δηλαδή αυτό το διαφορετικό μπορώ να σχεδιάσω ρούχα. Οπότε και μπορώ και να τα ράψω και να το υλοποιήσω. Αλλά δεν έχω τον χρόνο όμως, δεν γίνεται. Πρέπει να αποφασίσω τι από τα δύο. Δεν μπορείς να. Εκτός αν είχα μία συνεργάτηδα ή συνεργάτη τέλος πάντων που θα μπορούσε να αναλάβει αυτό το κομμάτι, θα μπορούσα να το κάνω, ναι. Τα σχολαρίκια είναι η αγάπη μου. Επειδή δεν μπορούσα να βρω τόσο μεγάλα, ξεκίνησα να τα φτιάχνω μόνη μου. Και επειδή άρεσαν και σε πάρα πολύ κόσμο, ξεκίνησα να φτιάχνω όταν έχω ώρα, γιατί η ώρα μου είναι περιορισμένη. Όταν έχω όμως, φτιάχνω, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ έτσι, η δημιουργία. Και όταν έχω λίγο χρόνο, θέλω κάτι να κάνω και κάνω και πουλάω κιόλας. Εντάξει, δεν είναι μια δραστηριότητα που την κάνω γιατί θέλω να βγάλω χρήματα. Βασικά το μεράκι είναι. Και το ότι χαίρομαι πολύ που τα παίρνουν αυτές και τα φοράνε. Έφτιαχνες και κατασκευές ή έφτιαχνες κάποια εργόχειρα παλιά, τα οποία έχουν να κάνουν με πλέξη? Ναι, από πολύ μικρή εννοείται. Από πολύ μικρή και ντούσα, έπλεκα, τα πάντα όλα αυτά. Από Δευτέρα Δημοτικού, μη σου πω. Η προσλαμβάνεις δηλαδή από πού το είδες αυτό και πνεύστηκες? Έβλεπες τη γιαγιά σου, με τη μαμά σου που κάνανε και ντύματα, ασχολούνταν με... Ναι, μικρή βέβαια, ναι, αυτές έβλεπα και έκανα αυτά τα κλασικά πράγματα, ρε παιδί μου, που κάνουν. Τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, άρχισα να κάνω εγώ κάτι διαφορετικό δικό μου. Έκανα αυτά που κάνουν και αυτές, αλλά ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Πάντα γενικά τα χειρονακτικά, δηλαδή μου αρέσουν. Και δόξα τω Θεώ, μου έχει δώσει έτσι πολύ μεγάλο χάρισμα στα χέρια. Δηλαδή, ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι, διακοσμητικά και αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Εννοείται. Και έχω τόσο πολλά πράγματα που πλέον δεν χωράνε στο σπίτι μου. Και πάλι όταν βλέπω κάτι, πάλι θέλω να το πάρω όταν κάτι μου αρέσει. Σ' αρέσει κάθε χρόνο να κάνεις διαφορετική διακόσμηση ή επιλέγεις την ίδια? Κοίταξε, κάποια πράγματα που μου αρέσουν τα κρατάω, έτσι. Αλλά στην πορεία, επειδή όλο και κάτι θα πάρω καινούριο, θα αλλάξω και κάτι. Εντάξει, ναι, αλλάζω κάποια πράγματα που μου αρέσουν τα κρατάω. Δεν έχω στάνταρ. Είναι ανάλογα με τη στιγμή. Δηλαδή είσαι και άνθρωπος που βαριέται μια διακόσμηση και λες θα κάνω αλλαγές. Είσαι συνέχεια δηλαδή ένα πνεύμα το οποίο δεν ηρεμεί με όλα αυτά? Ότι δεν ηρεμώ. Αλλά κάποια πράγματα η αλήθεια είναι που μου αρέσουν, τα κρατάω. Αλλά σίγουρα θα συμπληρώσω κάτι λίγο θα αλλάξω, δεν θα το κρατήσω και όπως είναι ακριβώς. Τώρα εδώ βλέπουμε έχει στολίσει πάρα πολύ όμορφα το χώρο σου, εντυπωσιακά και όχι συμβατικά. Είσαι και λίγο αντισυμβατική και από μόνη σου και σ' αρέσει το κάτι διαφορετικό και το κάτι ωραίο. Ναι, μου αρέσει. Ας πούμε το δέντρο μου, τα στολίδια είναι μαζεμένα από χρόνια, ρε παιδί μου, και είναι κάτι διαφορετικό το καθένα. Δηλαδή δεν είναι απλές μπάλες, ας πούμε. Μου αρέσει αυτό το πράγμα και τις έχω μαζέψει στην πάροδο των ετών. Τα στολίδια είναι διαχρονικά και πολύ ωραία. Για μένα, έτσι, ο καθένας με το γούστο του. Εμένα μου αρέσουν πολύ και γι' αυτό τα κρατάω, εννοείται, και γι' αυτό τα έχω συλλέξει. Μια και είδαμε και ότι έχεις γούρια τα οποία δίνεις στις πελάτησες, θέλω να μου πεις αν έχεις και εσύ κάποιο γούρι ή ένα αντικείμενο αγαπημένο της διακόσμησής σου ή ακόμα και χριστουγεννιάτικο στολίδι που είναι γούρι. Όχι, κάτι συγκεκριμένο όχι. Βέβαια τέτοια γούρια, επειδή επίσης μαζεύω, έχω αρκετά, σε διάφορα και τα κρατάω αυτά και ακόμα και γράφουν τις χρονολογίες, δηλαδή τα κρατάω, μου αρέσει, έτσι, έχω μια τέτοια συλλογή. Νομίζω όχι, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο που το έχω για γούρι, ας πούμε. Το πιο παλιό στολίδι έχεις κάποιο που είναι από παλιά και το έχεις και σ' αρέσει πολύ και το προσέχεις σαν κορυφθαλμό? Δεν είναι μόνο ένα, έχω 2-3 ίδια σχεδόν, τα οποία είναι αγαπημένα μου και είναι περίπου 20 ετών νομίζω. Και ένα τσαντάκι μικρό έχω που το είχα φέρει από το εξωτερικό, που επίσης είναι αγαπημένο πολύ. Και πιστεύω ότι παντρεύεται το κλασικό με το μοντέρνο. Θεωρώ... Καλά, εμένα φαίνεται τι μου αρέσει, δεν χρειάζεται να σας το πω, το βλέπετε για μένα, όσον αφορά εμένα. Βέβαια, αν θα πάω σε ένα χώρο που είναι
έτσι πιο minimal και έχει πιο μοντέρνα τέτοια, πάλι θα μου αρέσει. Δεν θα το έκανα εγώ, αλλά δεν μπορώ να πω ότι μου είναι και ότι δεν μου αρέσει. Προτιμώ όμως αυτό το στυλ που έχω εγώ, εννοείται, έτσι. Και μου αρέσει και σε κάποια μέρη που ενώ μπορεί να είναι πολύ απλά, μπορεί να έχει ένα δέντρο υπερπαραγωγή, ας πούμε. Και αυτό είναι ωραίο. Άλλωστε τα Χριστούγεννα είναι υπερβολή από μόνα τους. Οπότε, ό,τι και να βάλεις. Τα έπιπλά μου όλα και αυτά είναι μαζεμένα από παλιά. Όλα τα έπιπλα που έχω εδώ αυτή τη στιγμή, εκτός από μερικά που τα είχα σπίτι μου ή στο προηγούμενο κομματήριο που είχα, τα άλλα τα έχω μαζέψει, είναι από σπίτια παλιά και τα έχω. Εννοείται και τώρα ακόμα, δηλαδή, αν θα δω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι επειδή έχω πολλά πράγματα δεν το κυνηγάω, αλλά αν θα δω κάτι που μου αρέσει, πάλι θα μπω στον πειρασμό να το πάρω. Αγαπημένα χρώματα, τα οποία σ' αρέσει να έχεις στο χώρο σου? Στο χώρο μου λατρεύω αυτό το πράσινο του σαλονιού μου, αλλά μου αρέσει και έτσι, ένα nude rose που έχω το σαλόνι μου στο σπίτι, τώρα που το σκέφτομαι. Αλλά θα μου άρεσε και το μπορντό και ένα πράσινο ένα κυπαρισί. Δηλαδή, στο σπίτι αυτά μου αρέσει. Δηλαδή, μου αρέσει το μπλε. Νομίζω αυτά που σου είπα, ναι. Και επειδή το έχεις και με το στυλ και αλλάζεις, όπως έχουμε πει, και τη δική σου την εμφάνιση και φτιάχνεις και τα ρούχα μόνη σου, τα αγαπημένα σου υφάσματα, τι επιλέγεις συνήθως για να φτιάξεις τα δικά σου τα ρούχα? Φαντάζομαι θα προσθέσεις και τη λεπτομέρεια και την υφή τους. Σίγουρα ναι, αλλά δεν έχει κάτι συγκεκριμένο, γιατί εξαρτάται από την εποχή. Δεν έχω κάτι. Δηλαδή θα μου άρεσε και δερματίνη, μου αρέσει και σατέν για βραδινό. Και ένα προκάρ θα μου άρεσε. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο που. Τις τάσεις τις ψάχνεις? Τις τάσεις για ένα περίεργο λόγο. Νομίζω ότι πριν να είναι κάτι τάση, που εγώ δεν ψάχνω πολύ, καταρχήν δεν βλέπω τηλεόραση για να με επηρεάσει κάποιος. Έχω καταλάβει από μόνη μου ότι κάτι, ρε παιδί μου, αν πω ότι τώρα φέτος, ας πούμε, γιατί όταν ξεκινάω να κάνω. Ρε παιδί μου, έρχεται ο χειμώνας και ξεκινάω, ξέρω εγώ, να δω αν θα κάνω κάτι καινούργιο και αυτά. Για κάποιο περίεργο λόγο τα χρώματα και οι υφές και αυτά είναι αυτά που σκέφτομαι εγώ, είναι και αυτά που είναι της μόδας. Δεν μπορώ να το. Δεν ξέρω. Συμβαδίζω χωρίς να το καταλαβαίνω, δεν ξέρω τι γίνεται. Πιάνεις τον εαυτό σου, ας πούμε, να ψάχνεις ακόμα και στο YouTube ή στο Instagram ή στο Pinterest, για παράδειγμα, τι φοριέται ή επιδείξεις μόδας? Όχι, αυτά δεν τα κάνω, όχι. Έχεις δημιουργήσει ποτέ τη δική σου επίδειξη μόδας στη δράμα? Την δική μου επίδειξη μόδας όχι, αλλά δικά μου ρούχα εξ ολοκλήρου, δηλαδή θυμάμαι τώρα ότι έχω κάνει ένα παντελόνι τύπου σαλβάρι, ας πούμε, όταν ήμουνα 18 χρονών, που δεν υπήρχε κάτι τέτοιο, ας πούμε, για να. Δηλαδή, και το έγραψα και μόνη μου. Δηλαδή, μόνη μου έχω κάνει ρούχα και εξ ολοκλήρου, αλλά όχι, τώρα επίδειξη μόδας δεν έκανα, δεν είμαι και μοντελίστικη να πεις ότι. Ή να επιμεληθείς τα look των μοντέλων για επίδειξη μόδας? Ναι, τα look ως προς τα μαλλιά. Ως προς στα ρούχα, όχι. Ως προς τα μαλλιά το έχω κάνει, βεβαίως, ναι. Και επειδή είπαμε και για τα. Και όχι μόνο στη δράμα, έτσι. Για πες μας, τι έχεις κάνει, αναφέρσου λίγο πάνω σε αυτά. Εντάξει, η δουλειά μου είναι τέτοια που έχω κάνει πολλές φορές και σεμινάρια κομμωτικής και βασικά βραδινά χτενίσματα και νηφικά περισσότερο, έτσι, ειδικεύομαι γιατί μου αρέσει και πολύ περισσότερο. Έχω κάνει σεμινάρια για επαγγελματίες σε μεγάλα κομμωτηριακά event και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό έχω εκπροσωπήσει την Ελλάδα 2 φορές και με πολύ καλές διακρίσεις. Σε έχουμε δει ακόμα και στην Τουρκία. Στην Τουρκία, ναι, είχαμε τη χαρά να πάρουμε μια πάρα πολύ ωραία ομάδα. Πήραμε μέρος και πήραμε και χρυσή διάκριση εκεί για την καλύτερη παρουσία. Ανάμεσα σε 15-17 κράτη, νομίζω. Οπότε σ' αρέσουν και τα ταξίδια να. Τα ταξίδια επίσης αγαπημένα, δεν το συζητώ, τρελαίνομαι και προσπαθώ όσο μπορώ. Θα αγαπάς και την οδήγηση, φαντάζομαι, γιατί πού σε κάνουμε, πού σε βρίσκουμε, σε βλέπουμε και στα βιντεάκια, θα πάμε και εκεί. Σε ένα αυτοκίνητο, με την παρέα σου και να ταξιδεύετε στην Ελλάδα. Ισχύει και δεν με κουράζει και καθόλου η οδήγηση. Και ναι, τους παίρνω και φεύγουμε, Μας αρέσει πολύ αυτό και εγώ τρελαίνομαι βασικά και για Ελλάδα, που είναι, θεωρώ πανέμορφη, για μένα είναι η ωραιότερη χώρα του κόσμου. Μου αρέσει να ταξιδεύω στο εξωτερικό για να βλέπω, αλλά νομίζω ότι ζούμε στον παράδεισο, χωρίς υπερβολές. Ασχολείσαι εδώ και αρκετό καιρό με το TikTok, με το Instagram, με το Facebook, με βίντεο, με Reels. Για πες μας, πώς ξεκίνησε αυτή σου ενασχόληση? Ένα κλικ κι όλα αλλάζουν κι όλα ανατρέπονται στην αγάπη και στη
αλλάζουν κι όλα ανατρέπονται. Στην αγάπη και στην τρέλα όλα επιτρέπονται. Αγάπη μου, τι περιοχή είναι αυτή, πώς βρίσκεται και παρκάρεται. Είδες, μεγάλο πρόβλημα. Εμείς ευτυχώς στην Άνω Γλυφάδα δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Καλέ, τι ωραία που το έχεις στολίσει, πω, τεράστιο το φωλάκι σου. Το σαλονάκι. Το σαλονάκι σου, μια χαρά είναι. Και τι να το κάνεις μεγαλύτερο, εμένα το σαλονάκι μου, αγάπη μου. Είναι 260 τετραγωνικά, νομίζεις βρίσκω καμιά χαρά. Bonjour madame. Vous parlez français? Oui madame. Ah, et moi je suis Madame Pélagie de Paris, des combinaisons, anti-combinaisons, les mouchoirs, les escaliers, toilettes, verisex, je m'en fous. Pardon. Τι pardon? Μιλάς ή δεν μιλάς γαλλικά? Μιλάω κυρία μου. Και δεν κατάλαβες τι σου είπα? Όχι. Και δεν είχες καλό δάσκαλο. Μα τι λέτε madame. Αυτό που σου λέω εγώ χρυσό μου, διότι εγώ σου έρχομαι από το Παρίσι, σου φέρνω τα γαλλικά μου φρέσκα και εσύ κάθεσαι και με κοιτάς σαν χάνος. Πού τα μάθες στα γαλλικά? Είχα καθηγητή. Να πας καλό. Facebook δεν έκανα πολύ νωρίς, το 2013 έκανα το Facebook. Και μετά έκανα το Instagram, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε, καμιά 4-5 χρόνια ίσως. Το TikTok έχει 2 χρόνια περίπου που το κοινό. Βέβαια με μεγάλη επιτυχία από ό,τι βλέπω. Μου αρέσει το βιντεάκι, είναι κάτι αυθόρμητο. Εγώ τα κάνω μόνη μου χωρίς... Και είναι κάτι που με ευχαριστεί εμένα, βασικά ο χορός και αυτά, εκτός από τη δουλειά μου φυσικά. Και βλέπω ότι ευχαριστεί και πολύ κόσμο και με χαροποιεί αυτό. Τα βίντεο σου γίνονται viral το ένα μετά το άλλο. Εντάξει τώρα, εντάξει, δεν είμαι και η πρώτη TikToker, αλλά εντάξει, νομίζω ότι καλά τα πάω, χωρίς προσπάθεια, από μόνη μου όλα αυτά, να, μια χαρά. Θυμάσαι το πρώτο σου βίντεο? Νομίζω ότι, κοίταξε, βιντεάκι που να... Το πρώτο βίντεο που έγινε σχετικά viral, βασικά, ήταν ένα βιντεάκι το οποίο ήμουν αγανακτισμένη εν ώψη κορονοϊού, που δεν είχα TikTok, το είχα ανεβάσει σε ένα story, αλλά είχε κάνει χαμό και με είχαν πάρει και μετά είχα συμμετέχει σε εκπομπές στην τηλεόραση από αυτό το βίντεο, γιατί είχα εκνευριστεί, γιατί ενώ ήμασταν κλειστά, τα μαγαζιά ήταν κλειστά, δεν μπορούσαμε να κουρέψουμε, με πήρε μια πελάτη σε τηλέφωνο και μου λέει: θα έρθεις, έλα, λέει, δεν πειράζει, λέει, θα έρθεις κρυφά πίσω, ξέρω εγώ, θα μπει στην αυλή για να πάω να την κουρέψω. Και με είχε εκνευρίσει τόσο πολύ που αυθόρμητα έκανα ένα βιντεάκι, το οποίο έγινε χαμός και τηλεφωνία με τα μετά και αυτά και σου λέω και συμμετείχα σε 2 εκπομπές, μια δραμηνή και μια καβαλιώτικη εκπομπή με θέμα αυτό το βίντεο. Μετά από εκεί και πέρα βιντεάκι σαν TikTok είχα κάνει μαζί με μια φίλη, αυτή είχε, εγώ δεν ήξερα βέβαια, και ήταν αυτό που είχαμε κάνει έτσι μαζί. Αλλά δεν ήξερα, εντάξει, δεν ήταν και... Μετά όμως ξεκίνησα την καριέρα μου. Εκεί από τι εμπνέεσαι στα βίντεο? Στα βίντεο δεν θέλει πολύ. Αν ακούς μουσική, γιατί τα περισσότερα, όπως ξέρεις, είναι χορευτικά. Άμα ακούς μουσική, τελείως δεν. Στο δευτερόλεπτο γίνονται αυτά, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Και τα άλλα επίσης τα χιουμοριστικά, όταν μου αρέσει κάτι, το βάζω, το ακούω 2-3 φορές και το κάνω. Δηλαδή επίσης, γιατί θεωρώ. Τώρα, αυτοί που έχουν χιούμορ, έτσι, γιατί κάποιοι δεν καταλαβαίνουν κιόλας. Δηλαδή, εντάξει, κάνουμε ένα χιουμοριστικό βίντεο και μπαίνουν από κάτω και σχολιάζουν. Αλλά αυτοί είναι τοξικοί άνθρωποι, οπότε δεν ασχολούμαι. Μου αρέσει, αν μου αρέσει εμένα κάτι, νομίζω ότι θα αρέσει και στους άλλους και έτσι με μεγάλη ευχαρίστηση το κάνω. Είναι και να το έχεις αυτό. Εσύ το κάνεις πάρα πολύ φυσικά να φαίνεται, ακόμα κι αν απλά κουνάς τα χείλη σου στο ρυθμό του Ναι, βίντεο. εντάξει, σίγουρα φαντάζομαι ότι πρέπει να το έχεις. Ναι. Νομίζω ότι το έχω, ναι. Κιόλας βλέπουμε ότι σε καλούν και σε εκπομπές στην Αθήνα, σε κανάλια και μεγάλα και μικρότερα. Πώς προέκυψε το να ταξιδεύεις και να σε γνωρίζουν και άλλες πόλεις μέσα από τα βίντεο? Όχι, αρχικά βασικά μέσα από τη δουλειά μου. Και μετά, ναι, από Facebook, από τέτοια, με έχουν καλέσει επανειλημμένως και έχω πάει πολλές φορές, δηλαδή, και έχω καλέσματα. Δηλαδή δεν είμαστε κοντά, δυστυχώς. Θα μπορούσα να συμμετέχω πολύ πιο συχνά, αλλά όταν πάω, κανονίζω, όταν μπορώ και μπορώ να ξεκλέψω λίγο χρόνο,
Πηγαίνω και μου αρέσει κιόλας. Εντάξει, είναι κάτι διαφορετικό, μου αρέσει να πηγαίνω. Συνεργασίες σου, κάποιες έτσι που σου έχουν μείνει, ή να μας αναφέρεις και μερικές συνεργασίες που έχεις κάνει με μεγάλα κανάλια ή της Αθήνας κανάλια. Μια μεγάλη και η πρώτη έτσι μεγαλύτερη ήταν το Κάτι ψήνεται, που ήταν μια εμπειρία, μπορώ να την πω και ζωής, γιατί προέκυψαν και πολλά και πολλές νοημίες από εκεί και πέρα και αυτά. Καλά καταιγισμός μηνυμάτων και ετοιμάτων στο Facebook και αυτά, δηλαδή νομίζω μπορεί και 1.000 άτομα να με ακολούθησαν εκείνη τη βδομάδα που παιζόταν το παιχνίδι, ίσως και παραπάνω, δεν ξέρω. Αυτό ήταν η πρώτη μου επαφή. Λίγο δύσκολη, γιατί ήταν όλη τη μέρα, μια εβδομάδα ολόκληρη, ήταν λίγο δύσκολη, αλλά ήταν ωραία και γνώριζα και ανθρώπους που μου άρεσε. Και γι' αυτό και συνέχισα μετά σε άλλες εκπομπές. Σε έχουμε δει και στο Castle Trash. Ναι, εκεί έγινε από το TikTok. Με βρήκε ένας δημοσιογράφος, επειδή έβλεπε και το μαγαζί ότι έχω πολύ ωραία πράγματα και αυτά. Έτσι έγινε η προσοχή, γιατί και αυτοί ψάχνουν ανθρώπους που να είναι και λίγο έτσι, κάπως να το έχουν. Και έτσι έγινε και πήγα. Επίσης πολύ ωραία εμπειρία. Και με έχουν ξανακαλέσει και εκεί πιθανόν να με ξαναδείτε. Επειδή έκανες και ένα βίντεο πρόσφατα, πώς βρίσκεις την όρεξη, μίλησες ένα story γι' αυτό, και είσαι πάντα έτσι μέσα στη χαρά, η χαρά της ζωής, η πηγή της αισιοδοξίας, λάμπης. Ναι, εγώ ξεκινάω τη μέρα μου έτσι. Δηλαδή και κάτι να συμβαίνει, θα το αφήσω στην άκρη. Δεν θα αφήσω να με επηρεάσει και να αυτό και να μιζεριάζω. Δεν μου αρέσει καθόλου. Είμαι πολύ αισιόδοξη από τη φύση μου και ευχαριστώ τον Θεό γι' αυτό. Αλλά δεν το αφήνω και έτσι. Δηλαδή θα ξεκινήσω και θα βάλω μια μουσική έτσι ζωντανή. Δεν αφήνω τον εαυτό μου δηλαδή να πέσει. Πάντα το κρατάω σε ένα επίπεδο έτσι. Η ενέργειά μου θέλω να είναι ψηλά. Και επειδή έχεις και ένα πάρα πολύ φροντισμένο χώρο και στο μαγαζί σου, όχι μόνο στον προσωπικό σου χώρο στο σπίτι σου, που σίγουρα θα καλείς τους φίλους σου, θα κάνετε μαζόξεις, Ναι, αυτά μου αρέσουν πολύ, η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε θα έχετε και τη μουσική την αγαπημένη σας. Η μουσική, τα φαγητά μας, όλα αυτά εννοείται. Αλλά και εδώ στο μαγαζί, οι πελάτες τι σου λένε με το που μπαίνουν και μπαίνουν σε αυτή την ατμόσφαιρα. Καλά, τώρα αυτοί που έχουν μπει και έχουν ξαναμπεί, εντάξει, δεν θα μου πούν κάτι. Αυτοί που μπαίνουν πρώτη φορά, η αλήθεια είναι ότι εντυπωσιάζονται. Και βασικά πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται επειδή εντυπωσιάζονται γιατί βλέπουν και το μαγαζί απ' έξω. Έτσι. Δηλαδή, κάποιοι που δεν ξέρουν εμένα και έχουν έρθει άνθρωποι δηλαδή μόνο επειδή βλέπουν το μαγαζί και του εντυπωσιάζει. Και μετά εντυπωσιάζονται και μέσα. Βασικά όμως εντυπωσιάζονται από το εξωτερικό και έτσι έρχονται μέσα. Φτάνοντας προς το τέλος της κουβέντας μας, θέλω να μας πεις τα επόμενά σου σχέδια καταρχήν και για τα κομμωτηριακά σου έτσι πράγματα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχω σχέδια, αλλά δεν θα σας τα αποκαλύψω. Σκέφτομαι κάτι που αρκετά σοβαρό, αλλά δεν θα μπορώ να σας το πω τώρα. Εντάξει, την κυνηγάω πολύ τη δουλειά μου, έχω εκλεγεί και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό και στην ΚΟΚΕ, στην Ομοσπονδία Κομματών Ελλάδος δηλαδή. Το προηγούμενο μήνα είμαι χαρούμενη γι' αυτό. Αυτό θέλει μια ενασχόληση βέβαια. Θα συμμετέχω και στα event που συμμετέχω έτσι, κομματηριακά και αυτά. Αυτά. Θα κάνω τη δουλίτσα μου κάθε μέρα που τη λατρεύω και θεωρώ ότι την κάνω και καλά. Και το μεγάλο μου αυτό επιχείρημα που είναι να κάνω θα σας το αποκαλύψω εν καιρό, τώρα ακόμα όχι. Πάντως, εσύ δεν κάνεις απλά τη δουλίτσα σου, κάνεις και φοβερές αλλαγές makeover, σε πελάτησες, δηλαδή κάνεις κάτι πιο μεμεράκι δουλειά. Ναι, καταρχήν μου αρέσει πάρα πολύ αυτό και αν είχα τη δυνατότητα να με άφηναν οι πελάτες να κάνω αυτό που θέλω εγώ, θα ήταν ακόμα καλύτερα τα αποτελέσματα. Αλλά εντάξει, και το καταλαβαίνω έτσι. Κάθε ένας θέλει κάπως το έχει στο μυαλό του και σου ζητάει αυτό και είμαι χαρούμενη πάλι που μπορώ και το πετυχαίνω. Γιατί πολλοί δεν μπορούν έτσι. Αν μου άφηναν όμως εμένα, νομίζω θα ήταν κάτι ακόμα καλύτερο. Οι γιορτές για μένα είναι οικογενειακές πάντα. Και με τα παιδάκια μου, με παρεούλα και μου αρέσει το σπίτι να μαγειρεύω και να κάνω και θα προσπαθήσω να το κάνω φέτος στο δικό μου το σπίτι. Να μαζέψω έτσι τους φίλους μου και να περάσουμε ωραία αυτό. Ζεστά και οικογενειακά. Αυτό είναι νομίζω και το νόημα των γιορτών. Για μένα ναι. Πώς βλέπεις την κίνηση στη Δράμα, την αγοραστική, την κίνηση των πελατών και τώρα εν ώψη γιορτών? Ναι. Θα πω ότι δεν τη βλέπω πολύ καλή, δυστυχώς. Εντάξει, από τη Δράμα υπήρχαν παλιά βιοτεχνίες, υπήρχαν πάρα πολλά πράγματα που δεν υπάρχουν τώρα και γενικά η Δράμα θεωρώ ότι είναι
αδικημένοι σαν πόλη. Θα μπορούσε να είμαστε πολύ πιο μπροστά και να έχουμε πολύ περισσότερες επιχειρήσεις και εργοστάσια ίσως που να δουλεύει περισσότερος ο κόσμος. Δεν είμαστε πολύ καλά, όχι. Και από τα μηνύματα που παίρνω, έτσι, εγώ δόξα τω Θεώ είμαι ευχαριστημένη τη δουλειά μου, αλλά από τα μηνύματα που παίρνω από μαγαζιά, ας πούμε, με ρούχα, δεν είναι πολύ καλά τα πράγματα, δυστυχώς. Η Ονειρούπολη δεν το συζητάμε, είναι όχι απλά τονωτική ένεση, βοηθάει πάρα πολύ κόσμο. Από ξενοδοχεία, δηλαδή εστίαση κτλ. Δεν το συζητάμε, είναι κάτι πολύ καλό. Θεωρώ ότι έχουν γίνει κάποιες κινήσεις φέτος για να είναι ακόμα πιο ίσως καλύτεροι. Θεωρώ ότι θα μπορούσαν να γίνουν ακόμα και άλλα πράγματα στην Ονειρούπολη, οπότε να φέρουμε λίγο περισσότερο κόσμο για να μην μένουμε στάσιμοι, γιατί χρόνια ολόκληρα είναι το ίδιο πράγμα περίπου. Οπότε νομίζω πρέπει λίγο να αλλάξει. Ωστόσο έγιναν κάποια πράγματα φέτος. Σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ η Ονειρούπολη. Βοηθάει η ύστερη δραστηριότητα, αυτό που κάνουμε με τα κρασιά, που η Δράμα έχει από τα καλύτερα κρασιά και αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο ακόμη περισσότερο να γίνουν άλλες δραστηριότητες για να φέρουν και άλλο κόσμο. Υπάρχουν πράγματα που μπορούν να γίνουν και θεωρώ ότι και οι θύνοντες τα έχουν στο μυαλό τους και θα τα κάνουν στην πορεία. Δίσκομαι και εγώ σαν αντιπρόεδρος που είμαι του συλλόγου εδώ, του νομοδράμας των κομματών, έχω στο μυαλό μου να κάνω κάτι, αλλά δεν είναι πολύ εύκολα τα πράγματα γιατί είμαστε λίγο μακριά εμείς, δεν είμαστε και κοντά στην Αθήνα. Έχω στο μυαλό μου να κάνω κάτι που σίγουρα όλοι και 50 άτομα να φέρεις, είναι 50 άτομα στην πόλη, θα φάνε, θα κοιμηθούν. Ο κάθε ένας από την πλευρά του νομίζω ότι ναι, αν θέλει κάτι μπορεί να κάνει.